Γεια σας, είμαι η Ελένη Πετρουλάκη και θα σας δώσω κάποιες ωραίες ιδέες για να κάνετε με τα παιδιά σας. Τα παιδιά συνήθως δεν τρελαίνονται για λαχανικά και φρούτα και σαλάτες, αλλά εμείς όμως θα φτιάξουμε μια σαλάτα λουλούδι. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι ντοματίνια, καρότο, αγκουράκι και φύλλα από ρόκα. Κόβουμε λοιπόν το καρότο σε ροντέλες, πολύ λίγο βέβαια, και στη μέση. Αυτό για να κάνουμε το λουλούδι εδώ στο πλάι, και το αγκουράκι σε ροντέλες. Εδώ και βάζουμε γύρω γύρω για να κάνουμε το λουλούδι και τα φύλλα από τη ρόκα. Τα φύλλα μας εδώ. Και μπορούμε να προσθέσουμε και λίγο λάδι πάνω ή να βάλουμε μια σάλτσα για dip και είμαι σίγουρη ότι θα τους αρέσει πάρα πολύ.